απόγευμα τον πρόεδρο του Εμπορικού και Βιομηχανικού Εφημεριδίου Νομού Κοζάνης, τον κύριο Μητριάγκα Ιωάννη, που είναι και στους συνδιοργανωτές του φεστιβάλ. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα μιλάνε τα νιάτα και οι νότες. Οπότε εμείς θα πρέπει να πούμε λίγα. Η μουσική και η τέχνη δεν είναι μόνο μια πνευματική και μαθησιακή διαδικασία. Μπορεί να γίνει και οικονομική διαδικασία, προάγοντας αυτό που λέμε θεματικό και πολιτιστικό τουρισμό. Από αυτό το πρίσμα το Επιμελητήριο στηρίζει αυτή την εκδήλωση και θεωρεί πάντα υπό το πρίσμα την υψηλή αισθητική των ανθρώπων της τέχνης και θεωρεί ότι είναι μια εκδήλωση η οποία μπορεί να αναδείξει και να προάγει τον πολιτικό τουρισμό στην περιοχή μας. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους τους συντελεστές, στην Καλλιτεχνική και στην Οργανωτική Επιτροπή και ιδιαίτερα θα κάνω μια αναφορά στα δύο μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής που είναι και μέλη του Επιμελητηρίου, τον Ιγνάτιο τον Γαβριλίδη και τον Αντιπρόεδρο και Πρόεδρο του Εμπορικού που ενέπνευσε και εμάς τους ίδιους για να συμμετέχουμε και να στηρίξουμε αυτή την εκδήλωση. Καλή επιτυχία!